Λίγο σε παρακαλώ, θα το επαναλάβεις έτσι λίγο να το βιντεοσκοπήσουμε κιόλας. 5, μπράβο, 5B4, Charlie Sierra America, Sierra Zulu 2, Tokyo, Santiago, Lima, Stroke, Jamboree. Λίγο θα το επαναλάβεις, να το υπογραφήσουμε για να το μεταφέρουμε στον αρχηγό. Έλα το μικρόφωνο πάλι κοντά σου. QSL πανέτοιμο. Πάμε. Μήνυμα του Γενικού Αρχόντου του Σώματος Προσκόπων Κύπρου. Η Κύπρος γιόρτασε τα 100 χρόνια του προσκοπισμού με φαντασμαγορικές εκδηλώσεις και τώρα κάτι ανάλογο θα γίνει για το Τζότα. Εύχομαι σε όλους τους προσκόπους υγεία, ευτυχία και καλό προσκοπισμό. Γεώργιος Τσίκος. Πάντα QSL, loud and clear, 10 to 20 over 9, my friend Γιώργο. Πολύ δυνατό το σήμα, καλή συνέχεια και καλό ξενύχτη. Εμείς εδώ πέρα θα το ξενυχτήσουμε. Να είσαι καλό. 5B4, Charlie Sierra Alpha, Sierra Zulu 2, Tokyo, Santiago, Lima, Stroke, Jamboree. Την αγάπη μας στην όμορφη Κύπρο. Μια κραυγή θα πούμε. Μια κραυγή να ακούσουμε. Με το 3 θα σας πούμε. Λίγο μισό λεπτό, λίγο Γιώργο, μια κραυγή εδώ πέρα από τους προσκόπους. Με το 3. 1, 2, 3. Ερακή, παραπρόκει και εργαή, τώρα δείτε τι θα πει αυτό η τρομερή. Προσκόπη! Ελπίζω να ήταν QSL Γιώργο. Να είσαι καλά λίγο Γιώργο, ένα τελευταίο θα μας δώσεις το Q2H της Κύπρου. Εδώ πέρα το Sierra Zulu 2, Tokyo, Sierra Lima είναι της ΕΡΒΕ, της Ένωσης Ραδιοσταθμών Βορείου Ελλάδος, είναι το Special Call, αλλά Stroke Jamboree εδώ πέρα για τα παιδιά της Τούμπας. Λίγο σε παρακαλώ Γιώργο, το Q2H στο μικρόφωνο, Sierra Victor 2, Golf Whisky, Y ελληνικά, αλλά Γιώργη. Γιώργο, αν είναι QSL λίγο το QTH. Το δικό σου το QTH, το δικό σου το QTH στην Κύπρο. QSL 100% copy. Ok, να είσαι καλά, καλή συνέχεια. 5B4, Charlie Sierra Alpha, Sierra Zulu 2, Tokyo, Sierra Lima, Stroke Jamboree, QRZ.